Είμαστε στο Άλσος Βεϊκού. Είναι φανταστικά. Σφίζει από ζωή, παιδιά. Popcorn, τραγούδια, χοροί, κρέπες, καραγκιόζι. Τα παιδιά δεν ξεκολλάνε από το Survivor. Εδώ πέρα βλέπουμε την πίστα. Survivor ξανά και ξανά και ξανά. Έχει παιχνίδια για μικρούς και μεγάλους και είναι πολύ ωραία για να έρθετε. Έχει πολλά περίπτερα. Είχε με κόμικ, είχε με χημεία. Και έχει να βγάλετε και πολλές φωτογραφίες, να κάνετε πολύ ωραία πράγματα. Περνάμε υπέροχα στο Άλσος Βεϊκού, διότι είμαστε παρέα όλοι οι φίλοι. Έχουμε απίστευτα περίπτερα. Κάτα κόμικ είναι τέλεια. Είναι απίστευτα. Πρέπει να έρθετε. Με φοβερές δραστηριότητες για τα παιδιά και τους μεγάλους, με πάρα πολύ ωραία τραγούδια. Είναι πάρα πολύ ο χώρος και πολύ βολικός. Περάσαμε τέλεια! Το αγαπημένο μου παιχνίδι ήταν το παιχνίδι του δάσους. Ήταν μια πολύ ευχάριστη εμπειρία και θα το ξανακάνω. Τα παιδιά ξετρελαθήκανε με το Survivor, τα πειράματα και με τον καραγκιόζι. Συγχαρητήρια για όσους το διοργανώσαν, τους φορείς που το διοργανώσανε. Πραγματικά το Άλσος του Γαλατσίου ήταν μια φοβερή, πολύ όμορφη για τα παιδιά κατάσταση. Υπηρετικοί όλοι οι εθελοντές, πολλά παιχνίδια για τα παιδιά, τους άρεσε πολύ η πίστα του Survivor, το Chase the Light, οι χειροτεχνίες, όλα αυτά που είχαν κάνει. Τα αγαπημένα μας παιχνίδια μάλλον στις κυταλοδρομίες. Φυσική χημεία, κοιτάξτε και αυτό το περίπτερο ότι είναι πάρα πολύ ωραίο. Πήγαμε και στο... Μπορείς να το κάνεις εικόνα με τα κόμικ. Ήταν πάρα πολύ ωραία. Τα παιδιά μας περνάνε σούπερ. Ευχαριστούμε πολύ για την προσπάθεια, για τον αγώνα σας. Να είστε καλά και του χρόνου. Το περιμένουμε. Τα παιδιά ενθουσιάστηκαν. Είναι εξαιρετική πρωτοβουλία. Είναι η γιορτή της οικογένειας. Μας άρεσε πάρα πολύ αυτό με το μέλι. Ήταν πολύ πρωτότυπη δράση. Ήρθαμε απόψε που είναι Παγκόσμια ημέρα της μητέρας για να γιορτάσουμε την ελληνική οικογένεια, να γιορτάσουμε το δώρο της μητρότητας. Δεν έχω πάρει να ευχηθώ μέσα από την καρδιά μου τέτοιες εκδηλώσεις να συνεχίζονται, να επαναλαμβάνονται. Και αυτό που κάνουμε προς το τέλος της ημέρας δεν είναι άλλο από το να στηρίζουμε την ελληνική οικογένεια, διότι μέσα από αυτήν, επαναλαμβάνω, προκύψαμε όλοι. Είδαμε καραγκιόζι, ζωγραφίσαμε, είδαμε μέλισσες, ποτά, popcorn, κρέπες. Παιδιά φοβερά, δεν το συζητάμε. Πρέπει να ξαναγίνει αυτό, είναι εκπληκτικό.
πολύ ωραία, γεμάτο φύση. Πολλά πράγματα κάνεις και γενικά είναι πολύ ωραία. Έχει πολύ ωραία παιχνίδια έτσι με σταθμούς για όλες τις ηλικίες. Το θέμα είναι ότι συμμετέχουν μαζί με τους γονείς τους και χαίρονται. Και δένεται η οικογένεια και γνωριζόμαστε και με άλλες οικογένειες. Το αγαπημένο μου περίπτερο ήταν οι σκεταλοδρομίες. Ήταν πολύ οργανωμένο. Έκανα πειράματα. Έχω περάσει τέλεια. Το αγαπημένο μου περίπτερο είναι το Survivor. Είμαστε εδώ και περνάμε πανέμορφα. Προς το παρόν τους αρέσουν πάρα πολύ εδώ πέρα οι τσουβαλοδρομίες. Είναι όμορφα εδώ, περνάμε ωραία. Θα κάνουμε πολλά πράγματα ακόμα. Αυτό με τα φώτα. Που πάταγε στα φώτα, το κόκκινο και το πράσινο. Αγαπημένο περίπτερο το popcorn. Και σε κάποιον που δεν ήρθε θα έλεγα να έρθει την επόμενη φορά. Όλο αυτό που ζούμε τώρα, είτε είμαστε γνωστοί είτε άγνωστοι μεταξύ μας δείχνει ότι τελικά έχουμε μια σύνδεση πάρα πολύ ισχυρή και αυτή είναι ο Χριστός και αυτή είναι η αγάπη της οικογένειας μέσα στην Εκκλησία.